χέρι. Την πλάτη της γύρες θα λέει, σχεδόν όλοι οι Ευρωπαίοι, μα πιο πολύ οι Γερμανοί. Λένε πως τα χρέη δεν ξοφλάει, διαβιάλει σιπάει. Η Ευρώπη μαζί της γελάει και μέρα τη μέρα τραβάει στο κρεμό, στο κρεμό, στο κρεμό που δεν έχει πια λίγο. Σας το λέω, πως η Ελλάδα όπως πάει θα καταστραφεί. Σας το λέω, πως η Ευρώπη εναντίον της έχει σταθεί. Ποιος θα έρθει να τη σώσει αυτή την χώρα που διαρκώς κατρακυλάει, που το δημόσιο το χρήμα όλος παταλάει κι ό,τι έχει μείνει πια γι' αυτό το ξεπουλάει. Ποιος θα έρθει να τη σώσει αυτή τη χώρα που το χάος κυβερνάει και ένα λαό που συνεχίζει να κακοπερνάει και λύση να βρεθεί διάρκως παρακαλάει. Σας το λέω, πως ο ένας μπορεί να μας υπερασταθεί. Σας το λέω, πως ο ένας μπορεί στο πλάι μας να σταθεί. Ποιος θα είναι αυτός, θα είναι κάποιος ήρωας γνωστός. Ποιος θα είναι αυτός, θα είναι κάποιος ήρωας γνωστός. Πολύ κοντά, οι εισιτήρες και τα παιδιά. Πολύ κοντά, είναι ένας ήρωας από τα παλιά. Πολύ κοντά, να μας ανοίξει τα καρδιά. Πολύ κοντά, οι εισιτήρες και τα παιδιά. Πολύ κοντά, η δικαστήρια από μακριά. Πολύ κοντά, που πατάει στο δύο βαριά. Πολύ κοντά, κοίτα το ζωρό, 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 κοίτα το ζωρό. Άντρας είναι ωραίος και πολύ σπουδαίος, νιώθεις ένα δέος όταν μπρος να περάσει. Είναι ταρανέος και πολύ γενναίος, είναι ο κορυφαίος σε ολόκληρη την κλάση. Σας το λέω, μόνος ρώτα μας γλιτώσει για τους πιστές. Σας το λέω, πως θα σώσει αυτούς τα δανειστές, θα δούμε ρομανιστές, θα ανοίξουνε πόρτες μεταλπιστές. Σας το λέω,